Γερά το δύο σου. Γερά το δύο σου. Και δεξιπόδι μπες. Δεξιπόδι. Γερά το δύο σου. Έτσι μπράβο. Και το δεξί σου πόδι. Πάμε Αγγελική. Έξε χέρια και δεξί πόδι, πάμε. Και δεξί το low μετά Αγγελική. Για τα χέρια, παίξε ένα-δύο. Μπράβο. Έτσι, χέρια. Μπράβο, πόδι, μπράβο εσύ. Μπράβο, κι άλλο, συνέχισε και πόδι. Μπράβο. Πάμε ένα-δύο μία φορά. Το ίδιο εσύ. Έτσι μπράβο. Να, ένα-δύο. Μιλάει και το δεξί σου πόδι, Τζέιν, και το δεξί σου που το ξεχνάς. Τα χέρια. Πάμε, προσπάθησε να πάρεις τον κύριο. Πάμε. Μπράβο. Πάμε και δεξί πόδι, Τζέιν. Μπράβο, πάμε. Ωραία. Δύο χέρια και το δεξί πόδι. Πάμε Αγγελική. Έτσι και πόδι. Ένα-δύο. Τέλος πρώτου γύρου. Έναρξη δεύτερου γύρου. Έτσι μπράβο Αγγελική. Σιλά τα χέρια σου, πάμε πάνω και δύο. Μπράβο και εσύ. Συνέχισε. Χτύπα και πόδι. Μπράβο και δεξί πόδι. Σημάδεψε. Και άλλο πόδι, Τζέιν. Μέσα στο σαγόνι. Πάμε. Τα χέρια. Μπράβο. Πάμε ρε Τζέιν. Μπράβο και δεξί πόδι. Μπράβο Αγγελική. Μπράβο, πολύ καλό. Στα πλευρά θέλω Αγγελική. Στα πλευρά πάμε. Μην το φας. Έχει πιο ψηλά το δεξί σου χέρι. Να μην σου πένανε το αριστερό χέρι. Πάμε. Μπράβο, συνέχισε, μπράβο. Έτσι μπράβο Αγγελική, Από αυτό πίσω ήταν. χέρι, όχι στριφτό. Καθαρά χτυπήματα, σου λέω ωραίο, ένα-δύο. Πάμε Λοιπόν, εσύ. στα πλευρά, πάμε. Εσύ μπράβο. Έτσι μπράβο, αυτό ήταν Αγγελική. Άσε και το Κουράστηκε. δεξί σου πόδι, Τζέιν. Κουράστηκε. Έξε. Πάμε Αγγελική, κουράστηκε. Πίεση. Έξε, Τζέιν. Μπράβο, Τζέιν. Τα είσαι Μαριάννα. Σημάδεψε. Ματσόλα είναι. Έξε, Τζέιν. Έξε. Μπράβο και πόδι. Όταν λέω γιούτ σταματάμε. Αυτά δεν είναι κροσέ αυτά. Πίσω στο μπουκάλι. Έξε, Τζέιν. Παίξε, Τζέιν. Μην Απαγορεύουν ακούς τίποτα. αυτά. Μην ακούς τίποτα. Εντάξει, Παίξε. από 10 φορές το κάνει. Έναρξη δεύτερου γύρου. Σημάδεψε. Ψηλά το πίσω σου χέρι. Πάμε. Εσύ ξεκίνα με πόδι και χέρια. Πάμε. Πολύ ωραία. Ευθεία τα χέρια σου, Τζένι. Έτσι μπράβο Αγγελική. Μπράβο. Έτσι μπράβο Αγγελική. Μπράβο. Πάμε. Έτσι και στους δύο. Μπράβο. Πάμε. Συνέχισε. Πάμε τα χέρια σου και δεξί πόδι. Πάμε. Μπράβο. Πίσω χέρι. Πάμε. Πολύ ωραία. Θέλω Αγγελική, ένα-δύο. Ένα-δύο Αγγελική. Ένα-δύο. Τζένι, ευθεία χέρια. Ένα-δύο. Πάμε. Μπράβο και πόδι. Πάμε. Έτσι μπράβο Αγγελική. Το πόδι σου, Τζένι, για το πόδι σου. Τι φτάνει καλύτερα το πόδι. Πάμε. Πάμε εσύ. Αγγελική πίεση τώρα Πάμε, εσύ. τελευταίος γύρος είναι, Τζένι. Πάμε. Δώσ' τα όλα τώρα. Τελειώνει. Έτσι Έξε, μπράβο. Και Έτσι πόδι μπράβο εσύ. Αγγελική, αυτό ήταν. Πάρε δύο σημεία μετά. Πάμε, Πάμε. Έτσι μπράβο, αυτό ήταν. Πάμε Αγγελική, τελειώνει ο γέρος. Έξε και το πίσω μπράβο, πόδι. αυτό ήταν. Συνέχιστε τώρα. Τώρα παίξει τώρα, ψόφισε Αγγελική, κουράστηκε. Έξε. Πάμε στα παιδιά. Μπράβο. Πάμε στα πλευρά. Κρουτσιά. Τέλος δεύτερου. Νικητής Αγγελική Σουμπόκα. Κόκκινη γωνία.